Με ενθουσιασμό θέλω να συμπληρώσω ότι πράγματι από το 2014 οι κάτοικοι της Κεφαλονιάς που έχουν μισοκρεμισμένα σπίτια, τα οποία έγιναν δηλαδή ημιυπαίθριοι χώροι, απαλλάσσονται από την υποχρέωση τακτοποίησης τους στην πολεοδομία. Επιβεβαιώνω άλλωστε ότι πράγματι το 2014 δεν θα πληρώσουν τέλη κυκλοφορίας για τα αυτοκίνητά τους, αφού μένουν πλέον σε αυτά. Βέβαια, αν το τραβήξουν πολύ, θα χρειαστεί να πληρώσουν φόρο κατοικίας. Τέλος, δεν θα υπάρξουν κατασχέσεις γκρεμισμένων σπιτιών ή σπιτιών που έχουν υποστεί ζημιές από το σεισμό. Ρημάδια θα πάρουν οι τράπεζες. Βγήκε στη δημοσιότητα ο Τσοχατζόπουλος, κυρίες και κύριοι, και έκανε αυτήν εδώ τη δήλωση. Είναι υποχρέωση της ελληνικής κυβέρνησης να σκιστεί και να προχωρήσει τις διαδικασίες με τους Ελβετούς για να γυρίσουν στη χώρα τα παράνομα χρήματα που έχουν οι Έλληνες εκεί. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σεισμόπληκτη περιοχή, κηρύχθηκε η Κεφαλονιά. Το νησί κηρύσσεται 9 μέρες μετά ως σεισμόπληκτη περιοχή. Αυτό σημαίνει ότι η κυβέρνηση το ψάχνει καλά. Διαπιστώσαμε πως ήταν όντως σεισμός. Δεν μένουμε όμως εδώ. Προχωράμε στην ανακοίνωση μερικών ακόμη αποφάσεων που πήραμε μετά από έρευνες ετών, έτσι ώστε από τις επόμενες μέρες η ελληνική κυβέρνηση να αναγνωρίσει την ίδρυση του κράτους των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής που εκκρεμεί από το 1776, να επιβεβαιώσει το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, να χαιρετήσει την πρώτη προσεδάφιση ανθρώπου στη Σελήνη που έγινε την 20η Ιουλίου 1969, να συγχαρεί την εθνική μας ομάδα μπάσκετ για την νίκη επί της Σοβιετικής Ένωσης το 1987, καθώς και την νίκη της Έλενας Παπαρίζου στην Eurovision το 2005. Εντείνονται τέλος οι προσπάθειες προκειμένου στα επόμενα 2 χρόνια να σιγουρευτούμε για το θάνατο του Νέλσον Μαντέλα, ώστε να στείλουμε συλληπιτήριο τηλεγράφημα. Η γέννηση ενός μωρού, το πρώτο μωρό που γεννήθηκε μετά από αυτές τις 2 σεισμικές δονήσεις, Νίκο Τσελιπουνιδάκη, να έρθουμε σε σένα. Ένα αγοράκι υγιέστατο βάρους 2 κιλών και 700 γραμμαρίων, γεννήθηκε προχθές το απόγευμα. Μάλιστα, και αυτό είναι ένα ελπιδοφόρο μήνυμα. Βέβαια, το πρώτο παιδάκι, κυρία, αγοράκι λοιπόν. Ναι, τι σας είπε. Ήταν αυτός ο σεισμός. Ήταν κάτι αλλιώτικο πράγμα. Ήταν ένα πράγμα. Κύριε Σολομέ, ήσασταν εδώ το 1953 και τώρα και το 1953 με τη φωτογραφική στο χέρι και το 2014 με το φωτογραφική στο χέρι. Ποιες είναι οι διαφορές του τότε με του τώρα? Πρώτα απ' όλα οι διαφορές είναι για τις φωτογραφικές μηχανές. Τότε είχαμε roller flex, τώρα έχουμε ψηφιακές. Αν ήμουν πρωθυπουργός δεν θα είχαν γίνει ζημιές στο νησί. Γιατί ξέρετε ότι ο Τσίπρας είναι συνώνυμο της σταθερότητας. Ακούει ο εγκέλαδος ΣΥΡΙΖΑ και τρέχει να κρυφτεί μαζί με τους μνημονιακούς. Γιατί και οι σεισμοί είναι δάκτυλος της Τρόικας και της Μέρκελ. Τι θα πει η κλίμακα Ρίχτερ? Είναι καθαρά γερμανικό όνομα. Με ΣΥΡΙΖΑ θα έχουμε την κλίμακα Τσίπρερ. Σεισμός, ο Τσίπρας ο Θεός. Κινητοποιήθηκα άμεσα ώστε να καλύψω προσωπικά όλες τις ανάγκες του κόσμου. Έχω φέρει ασπιρίνες, ντεπών, υπόθετα. Έφερα λαδάκι να σας κάνω μασαζάκι σε πλατούλα από πουδάκο εκεί που μαζεύεται όλη η κούραση και στις πατουσίτσες σας. Έχω φέρει μαζί μου και την Ευγενία, η οποία δεν μασάει. Θα κόψει βεντούζες σε όποιον της το ζητήσει και όχι μόνο. Αυτή τη στιγμή στην Κεφαλονιά κατασκευάζονται 100 γέφυρες, οι οποίες συνδέουν το νησί σε πρώτη φάση με όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αργότερα με την Αμερική και πολύ σύντομα με την Αυστραλία. Είναι ένα μικρό μοναχά δώρο του Υπουργείου Υποδομών στους κατοίκους, γιατί πολύ σύντομα έρχεται και η οδική σύνδεση Κεφαλονιάς, Σελήνης, Άλφατου και Νταύρου. Βρίσκομαι εδώ για να σας πω ότι από αύριο με εντολή Σαμαρά ολόκληρη η Κεφαλονιά θα καλυφθεί από μια ισχυρή αόρατη ηλεκτρομαγνητική ασπίδα που θα την προστατεύει όχι μόνο από σεισμούς αλλά ακόμη και από πτώση μετεωρίτη. Ήρθα κατευθείαν από την πρώτη στιγμή του σεισμού για να συμπαρασταθώ
στους κατοίκους του νησιού μας. Ταρακουνήθηκα κι εγώ μαζί τους. Θα είμαι βράχος στο πλευρό τους για όσο χρειαστεί μέχρι Σαντορίνη να βρει τους κανονικούς της ρυθμούς ζωής. Κεφαλονιά έγινε ο σεισμός. Δυστυχώς μόλις πληροφορήθηκα ότι και στην Κεφαλονιά έγινε σεισμός. My God, τι κακό είναι αυτό, βρε παιδί μου. Εντάξει τώρα, αναμενόμενο. Έχουμε ένα συγκινητικό μήνυμα, παιδιά. Μόλις τώρα η κυβέρνηση, εκτός από σεισμόπληκτη, ανακοίνωσε, αναγνώρισε την Κεφαλονιά επίσημα ως νησί. Κεφαλονίτες και κεφαλονίτισσες, μην χάσετε στις τελευταίες τους εμφανίσεις στο Δημοτικό Θέατρο. 6 με 7 το απόγευμα, ο Άδωνης Γεωργιάδης θα ακούσει με κατανόηση τα προβλήματά σας. 7 με 8 το απόγευμα, ο Νίκος Δένδιας θα σας χτυπήσει φιλικά στην πλάτη. 8 με 9 το βράδυ, η Όλγα Κεφαλογιάννη θα σας κάνει μια ζεστή αγκαλιά και θα μοιράσει γάλα. Και special guest στις 9, στην τελευταία του εμφάνιση στο νησί, ο Πρωθυπουργός. Φέρτε τους ηλικιωμένους σας, τα παιδιά σας, τα κατοικίδια σας και φωτογραφηθείτε με τον Αντώνη Σαμαρά. Και όταν έχετε πάει τείχο που στέκεται όρθιος, κρεμάστε τη φωτογραφία του σε κορνίζα. Πριν από λίγο επικοινωνήσαμε με την Πενελόπη Κρούζ και τον Νίκολας Γκέιτς, οι οποίοι είχαν γυρίσει εδώ το μαντολίνο του Κορέλη και θα έρθουν για να ενισχύσουν την επικοινωνική εικόνα του. Πενελόπη Κρούζ. Μπράβο. Εμπρός. Ναι, μήπως είναι εκεί το πινελοπάκι. Ποιο θύθε, όμπρε, και τι θες? Κεφαλονιά, μαντολίνο. Non comprendo nada. Και μαντολίνο. Του Κορέλη, που το είχε παίξει. Πενέλοπε. Ναι. Δε ποιον την είχε παίξει? Μίλα κλάρο. Ποιο είναι μία μορ? Έρχομαι να σου πω, μίχα μουρ. Α, μάνο Μπαρδέμι ήταν. Πεταμένο μου χέρ. Μαντολίνα ή κλαρίνα έπαιδες? No, Javier, fue una pastilla de Eremíθης. Φίφι, παστίλια για το μαντολίνο του άλλου μωρή. Παιδιά, παρεξήγηση έγινε. Είπες? Για το σεισμό πήρα. Κεφαλονιά, Γκρέτσια. Ahí fictir con la Grecia y la cadura de Arvila para los pastillas y mandolinos y clarinos de Ipar έχει γίνει grande. Δεν το βλέπω να έρχεται το πινελοπάκι. Η Arvila Films παρουσιάζει μια ταινία που θα σας ταρακουνήσει. Η ανθρώπινη ιστορία μιας κυβέρνησης που ενώ δεν άφησε τίποτα όρθιο σε μια χώρα, έσωσε ένα ολόκληρο νησί από τον αφανισμό. Με εντολή πρωθυπουργού συνελήφθη σήμερα ο Εγκέλαδος στην Κεφαλονιά. Πενέλοπε Κρούζ, Νίκολας Κέιτς, το μαντολίνο του πρωθυπουργού Κουρέλη. Είναι μια ταινία για την αυτοθυσία των πολιτικών. Την αυταπάρνηση. Πατέρα, τι ακούγεται? Είναι κυβερνητικά αεροπλάνα. Μας πετάνε υπουργούς. Σωθήκαμε. Έχεις δίκιο. Να, Κεφαλογιάννη. Και ο Δέντιας, δες πως γυαλίζει στον ήλιο. Όταν είδα το σενάριο δάκρυσα. Ένιωσα μικρός. Πώς μπορώ εγώ να αποδώσω το μεγαλείο του Σαμαρά? Κεφαλονίτες, Εγκέλαδος τέλος. Χαιρετίστε τον. Έτσι, ήρθε ο Σαμαράς και θα βουλώσει όλα τα ρήγματα με πρωτογενές πλεόνασμα. Το μαντολίνο του πρωθυπουργού Κουρέλη. Το παίζει με μαεστρία. Μας ζητάνε τίτλους ιδιοκτησίας, φορολογικές δηλώσεις, δηλώσεις ΦΠΑ, απογραφή προηγούμενου έτους, τιμολόγια αγοράς πρώτων υλών εμπορευμάτων, τιμολόγια αγοράς μηχανολογικού εξοπλισμού, συνοδηγόμενα αποκατάσταση στην οποία αναγράφεται ο χρόνος κτλ. Ασφαλιστήρια, αν η επιχείρηση κτλ. Τόσο γρήγορα και τόσο εύκολα φρόντισε η κυβέρνηση να παίρνετε το χαρτί για την αποζημίωση για το σπίτι. Να χαίρεσαι να καταστρέφεσαι. Θα μπορούσε κανείς λοιπόν να πει: ελάτε στην Κεφαλονιά για να απολαύσετε με ασφάλεια ισχυρούς σεισμούς. Ήλιος, θάλασσα και ρίχτερ. Ο ΕΟΤ παρουσιάζει τον σεισμοτουρισμό. Και εσείς για τους σεισμούς ήρθατε? Ναι. Μάθαμε ότι έκανε κοντά στα 6 ρίχτερ και έχει πολλά γκρεμισμένα σπίτια. Προβλέπονται λένε και μετασεισμοί. Θα περάσουμε σούπερ. Θα κουνηθεί το πελεκούδι. Εμείς στο Ιαπωνία ξέρουμε από καλό σεισμό. Γι' αυτό ήρθα με τη σκηνή μου στο Λιξούρι να κουνηθώ μεσογειακά. Είναι γνωστό άλλωστε πως το Κιοκί αργοστολή μια ζωή κούνιωμα στολή. Σεισμοτουρισμός και Leave your earthquake in Greece. Αρώιμοι Ελληνίδες και Έλληνες, καλησπέρα σας. Θα παρακολουθήσουμε μαζί από το υπερελληνικό κανάλι της Χρυσής Αυγής το τελικό του Dancing with the Stars. Ανάμεσα στο Κατερινάκι του Στικούδη που είναι σωστός τσολιάς και σε αυτόν τον... Άντε μην πω τώρα. Πάμε να δούμε πρώτα το πατριωτάκι μας να χορεύει ρούμπα. Τι συγχρονισμός. Κοιτάξτε πυρουέτες. Δείτε συναίσθημα. Θα βάλω τα κλάματα.
Και 2 μέτρα πόδι δωρικός κύωνας. Φτού σου κοπελάρα μου. Μας κάνεις περήφανους. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Για να δούμε τη βαθμολογία. 9 και 9 μας κάνει 1, 2, 3 και άλλο 9. Έχω 2 εννιάρια συν 1. Κάτια Δανδουλάκη. Και εσύ ρε Βύρνα 9. Πάμε να δούμε τον άλλον τώρα. Αν και δεν φαίνεται πολύ καλά. Ωραία κουστούμια, μπράβο. Ο καραβλοκόρακας και η Περιστέρα. Προσοχή, κουτσουλάνε. Αρκετά. Νικήτρια είναι η Κατερίνα Στικούδη. Έχει κανείς αντίρρηση? Εδώ είναι Χρυσή Αυγή. Αν θέλετε, ερχόμαστε σπίτι σας και σας τα εξηγούμε από κοντά. Ας πούμε, αν αλλάξουν τα πράγματα και γίνει, ας πούμε, μια χούντα, εγώ θα ζητήσω ένα αξίωμα. Ποιο? Επικεφαλής εκτελεστικού αποσπάσματος. Ακόμα και οι γιατροί του ΕΣΥ. Πώς τώρα έρχονται και αλλάζουν τοποθέτηση. Του good του be through που λένε και οι Εγγλέζοι. You're just too good to be through. In fact, by a right motor to you, you'll be like a driven to Waffats. I want a foul so clutch. Νέους νόμους αυτούς, στις νέες συμβάσεις, θα προβλέπεται και η μείωση των διοδίων για τα επόμενα 30 χρόνια. Σας άγχωσαν οι νέες αυξήσεις στα διόδια? Μην είστε κουτί. Η Τράπεζα της Ελλάδος έχει για σας τη λύση. Το διοδιοδάνειο. Πήραμε το διοδιοδάνειο, πήραμε το διοδιοδάνειο. Επιτέλους θα δω τη μάνα μου στη Θήβα μετά από 3 χρόνια. Είμαι χαρούμενη γιατί κατάφερα και υποθήκευσα το σπίτι μου, το μαγαζί μου, τα παιδιά μου και πήρα το διοδιοδάνειο. Τώρα δεν έχω που να πάω, αλλά βγαίνω στην εθνική από τη χαρά μου. Αν και αναγκάστηκα να βρω 2 δουλειές, η γυναίκα μου άλλη μία δεν εγκρίθηκε τελικά το διοδιοδάνειο. Και έτσι συνεχίζω να κόβω βόλτες μέσα στην πόλη. Όλοι με λέγανε αβέρτα βλάκα που έχω κόμενα σαλονικιά ρε φίλε. Πού θα βρίσκεις φράγκα για διόδια κι έτσι? Με το διοδιοδάνειο ξανακαβάρισα την εθνική και θα ξανακαβαλήσω την κόμενά μου μετά από 2,5 χρόνια. Φάτε και πάλι τα χιλιόμετρα με το κουτάλι χωρίς τον τρόμο των διοδίων. Διοδιοδάνειο και πάρτε δρόμο. Σε περίπτωση αδυναμίας αποπληρωμής μέρους ή όλου του δανείου, η Τράπεζα της Ελλάδας θα κατάσχει το αμάξι σας, εσάς, τα σπίτια σας και τα παιδιά σας και θα τοποθετηθούν διόδια έξω από το σπίτι σας για κάθε φορά που θα μπαίνετε και θα βγαίνετε από αυτό. Η παράγραφος 1 του άρθρου 51 του νόμου 2084/1992 ανοίγει παρένθεση Α165, κλείνει παρένθεση, όπως ισχύει μετά την τροποποίησή της με την παράγραφο 6 του άρθρου 44 του νόμου 3986/2011, ανοίγει παρένθεση Α152, κλείνει παρένθεση, και όπως νοείται μετά την έναρξη ισχύως της παραγράφου 8 του άρθρου 63 του νόμου 3996/2011, ανοίγει παρένθεση Α170, κλείνει παρένθεση, καθώς και το δεύτερο εδάφιο της παραγράφου 1 του άρθρου 29 του νόμου 2084/1992, όπως ισχύει μετά την τροποποίησή του με την παράγραφο 8 του άρθρου 44 του νόμου 3986/2011, ανοίγει παρένθεση Α152, κλείνει παρένθεση, εφαρμόζονται από 1η Σεπτεμβρίου 2011 για όσους είναι ήδη ή καθίστανται συνταξιούχοι σύμφωνα με τις παραγράφους αυτές από την ημερομηνία αυτή και μετά. Υπάρχουν κάποιοι που δεν βλέπουν τι μας οδήγησε ως εδώ. Ενώ εσύ βλέπεις. Και θέλουν να γυρίσουμε πίσω. Η όπισθεν κόλλησε, πάμε μόνο μπροστά. Σε εκείνα δηλαδή που μας έριξαν έτσι στην κρίση. Πού λέει καλή τρέλα, πρόεδρε, πες για ανάπτυξη. Να εξακολουθούμε μια ανάπτυξη έτσι, μπράβο. Ψεύτικη, κύβδηλη. Ενώ η δικιά μας είναι ολοζώντανη. Με δανεικά. Πες τα, παίρνουμε εμείς δανεικά, ποτέ. Που μας οδήγησε κατευθείαν στη χρεοκοπία. Τώρα βγάζουμε λεφτά από τα πηγάδια. Κάτσε να κάνω μια γεώτρηση να παραγγείλω καφέ. Εμείς όμως διαλέξαμε να σταθούμε στα πόδια μας. Και τι πόδια, μοντέλο. Να κάνουμε τη μεγαλύτερη δημοσιονομική εξυγίανση που έχει γίνει ποτέ. Βρωμοκόπησε υγεία το δημόσιο, πρόεδρε. Να πραγματοποιήσουμε τις μεγαλύτερες και περισσότερες μεταρρυθμίσεις. Εσύ και ο Καποδίστριας. Που έχουν γίνει ποτέ σε τόσο σύντομο χρόνο. Πατάτα έφερε εκείνος, πατάτα φέρνεις και εσύ. Να εξαλείψουμε και το πρωτογενές έλλειμμα στον προπολογισμό μας. Και το δευτερογενές, πες. Και το εμπορικό έλλειμμα. Α, καλό είναι και αυτό. Στις εξωτερικές μας συναλλαγές. Terminator 4 το έλλειμμα. Το δίδυμο έλλειμμα. Και τρίδυμο. Το έχουμε μετατρέψει σε δίδυμο πλεόνασμα. Δίδυμο Γκανιάν Φορκάστ Σαμαράκος. Περάστε να πληρωθείτε. Έκλεισα όλες τις μαύρες τρύπες στην οικονομία της χώρας μας και τώρα πάμε στο διάστημα. Με διαστημόπλια θα μεταφέρουμε χαρτονομίσματα που μας έχουν περισσέψει από το πρωτογενές πλεόνασμα για να στουμπώσουμε τις μαύρες τρύπες
που ταλαιπωρούν το γαλαξία μας. Για πρώτη φορά άσκησε τόσο έντονη και τόσο απελευθερωμένη, θα έλεγα, κριτική στην Τρόικα, αφήνοντας μάλιστα αιχμές για την έως τώρα στάση των χωρών του Ευρωπαϊκού Βορρά. Όντως εντυπωσιακή η επίθεση που εξαπέλυσε ο Υπουργός. Πέρσι το είχα πει αυτό, ότι θα φέρω τα παιδιά μου στο Υπουργείο, στο Μέγαρο Μαξίμου, στο Προεδρικό Μέγαρο, οπουδήποτε, στην Αττικό Μετρό, να τα αναλάβουν, να τα μεγαλώσουν. Μετά από ένα χρόνο έφτασε η στιγμή πλέον να πραγματοποιήσω αυτό που είχα εξαγγείλει. Έξω χιονίζει. Ο καιρός είναι άσχημος. Δεν επήγει σήμερα να γίνει αυτό το πράγμα, για όνομα του Θεού. Αγαπητέ μου φίλε, σήμερα είναι άσχημες οι καιρικές συνθήκες. Δόξα τω Θεώ, έχετε άλλες ημερομηνίες μόλις ανοίξει ο καιρός. Και να ακούγεται απίστευτο, οι εργαζόμενοι στη Γεσάσε έλαμβαναν επίδομα καφενείου 40 ευρώ, πόλης 60 ευρώ, 130 ευρώ ως δώρο για αρνί το Πάσχα και άλλα 160 ευρώ ως δώρο για γαλοπούλα τα Χριστούγεννα. Ακόμη, επίδομα στριπτιτζάδικου 300 ευρώ, γαρίφαλων στα μπουζούκια 750 ευρώ, μεσημεριανού ούζου 125 ευρώ, απογευματινού καφέ 100 ευρώ, προσαυξανόμενου κατά 50 ευρώ αν έπαιζαν παράλληλα πρέφα και κατά 100 ευρώ αν έπαιζαν τάβλη, που διπλασιαζόταν αν ο αντίπαλος έπιανε τη μάνα στο πλακωτό. Καπνίσματος 280 ευρώ, επίδομα ύπνου 440 ευρώ, επίδομα ανάδρομου Ερμή 260 ευρώ, ξυσίματος αρχιδιών 333 ευρώ, δώρο τσικνοπέμπτης 960 ευρώ, δώρο γενεθλίων 500 ευρώ και με κάθε δώρο ένα χρυσό ρολόι αξίας 2.500 ευρώ. Φίλες και φίλοι, μη στεναχωριέστε όμως, μη στεναχωριέστε. Τι προβλήματα και να έχετε, εδώ είμαι εγώ, λέει. Η Κάναβη θα μας σώσει από την κρίση. Μην κλείνετε τα μάτια σας. Η Ουκρανία χρειάζεται τη βοήθεια όλων μας. Ουκράινο Μπαζάγιου Βαμμύρου. Κύμα ενθουσιασμού κατέλαβε τους Ουκρανούς πολίτες μετά τη δημοσιοποίηση του μηνύματος στήριξης από τους Έλληνες celebrities. Ώρα να γυρίσουμε σπιτάκι μας το ζήτη στο Μαρτάκι. Έσκυσα τις αφήσεις του κλουνί και έβαλα το κουρκούλι. Συγκλονισμένος ο απερχόμενος πρωθυπουργός της Ουκρανίας έκανε την παρακάτω δήλωση. Οι δηλώσεις των Ελλήνων celebrity, της Κέλλης, της Τζένιας, του Κώστα, της Ανίτας, με άγγιξαν τόσο πολύ που αποφάσισα να ικανοποιήσω όλα τα αιτήματα των διαδηλωτών. Εμάλιασε η γλώσσα μου να παρακαλάω κάθε φορά για παγκόσμια ειρήνη και να με γράφετε εκεί που δεν πιάνει μελάνη. Την επόμενη φορά θα φέρω την Ανίτα Ναταναήλ να στείλει μήνυμα ειρήνης και να του μπεκιαστείτε όλοι. Εγώ παρετούμε. Τέλος, Αμερικανοί καλλιτέχνες επανεκτέλεσαν το We Are The World ως έναν φόρο τιμής στη βαρύτητα του μηνύματος των Ελλήνων celebrities. Τι κάνω εδώ, Ταμαρατά, μπροστά στους Έλληνες celebrities, μία δεν πιάνω, μια κουβέντα είπα και βαρέσαν προσοχή. Σταμάτησαν τις φασαρίες οι Ουκρανοί. Τι κάνω εδώ, τα παρατάω. Έλληνες celebrities με το κύρος και την επιρροή τους προλαβαίνουν πολέμους. Στηρίξτε την προσπάθεια του αγωνιστή Τόμ για να πιάσει επιτέλους το Τζέρι. Γλυκό μας γατί, νιάου νιάου. Ας βοηθήσουμε να βρεθεί από πού κλάνουν τα μπαρμπούνια για να σταματήσουν να είναι κόκκινα από το σφίξιμο. Αφού η Ελλάδα μας πια με Σαμαρά έλυσε όλα της τα προβλήματα, καιρός να κοιτάξουμε και λίγο τους γύρω μας. Ο Τσουμπάκα είναι ο πραγματικός στάρ στο πόλεμο των άστρων. Αδερφέ μου Τσουμπάκα, στηρίζω τον αγώνα των αδερφών Ντάλτον για ελευθεριά από το δυνάστη Λούκι Λουκ. Και ειδικά σε εκείνον το χαζούλι τον Άβερελ, φυλάκια πολλά. Ο Φρανσουά Ολάντ θυσιάζεται στο βωμό του πάθους στη Ζουλή Γκαγιέ για δημοσιότητα. Φρανσουά μαζί σου, Ζαμάν Φου. Σε Χραζάτ ξύπνα, ο Ονούρ σε απατάει με την Αϊσέ. Ονούρ Μπουλγκουμέ Τζαναμπέτ. Γιώργο Παπανδρέου, κράτα γερά.
Ο λαός της Ελλάδας σ' αγαπάει και σε στηρίζει.